η Άνοιξη και όλοι θέλουμε να βάλουμε λίγο χρώμα, λουλούδια, πράσινο για να μας φτιάξει διάθεση. Η αντίστροφη μέτρηση για το Πάσχα έχει ήδη αρχίσει και είναι η τέλεια στιγμή για να φτιάξουμε όμορφα πασχαλινά διακοσμητικά. Σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε ξύλινο πασχαλινό αυγό σε στυλ ρουστίκ με χρώμα και μολύες. Γεια σου, είμαι η Γιώτα και βλέπεις Do It Yourself and Crafts by Mariletta's Creations. Το κανάλι που σε βοηθά να κάνεις τις δικές σου υπέροχες δημιουργίες και σου μαθαίνει τεχνικές βήμα-βήμα. Αν μόλις ανακάλυψες το κανάλι μας, μην ξεχάσεις να πατήσεις εγγραφή και κλικς το καμπανάκι για να μην χάνεις τα νέα επεισόδια. Έτοιμοι? Ξεκινάμε! Έτοιμο το ρουστίκ πασχαλινό αυγό μας. Μπορείς να φτιάξεις για εσένα και γιατί όχι και για να κάνεις και δώρο στους αγαπημένους σου. Χρησιμοποίησε όποιο χρώμα και μολύες και λουλούδια σου αρέσουν. Δείξε μου κάτω στα σχόλια αν θες και εσύ να φτιάξεις το δικό σου πασχαλινό αυγό και αν σου άρεσε το βίντεο πάτα like και μοιράσου το με τους φίλους σου. Και μην ξεχνάς να τολμάς και να πειραματίζεσαι, γιατί η δημιουργικότητα δεν τελειώνει ποτέ. Εμείς θα τα ξαναπούμε στο επόμενο επεισόδιο, μέχρι τότε να είσαι πολύ καλά. Γεια σου!